Το παράδοξο του Φέρμι. Ο Ένρικο Φέρμι ήταν Ιταλός φυσικός. Το 1950, σε μια συζήτηση για εξωγήινη ζωή, ρώτησε «Πού είναι όλοι?». Το παράδοξο του Φέρμι βασίζεται στο συλλογισμό ότι, αν το σύμπαν είναι τόσο μεγάλο και παλαιό, με άπειρους πιθανούς πολιτισμούς, γιατί δεν έχουμε δει καμία απόδειξη ύπαρξής τους. Το παράδοξο του Φέρμι είναι η σύγκρουση ανάμεσα στην υψηλή πιθανότητα ύπαρξης εξωγήινης ζωής και την απόλυτη έλλειψη παρατηρήσιμων στοιχείων. Όταν ο Φέρμι διατύπωσε το παράδοξό του, δεν διέθετε ούτε τα όργανα ούτε τη γνώση που έχουμε σήμερα για το σύμπαν. Στήριξε το παράδοξό του πάνω σε τρεις βασικούς πυλώνες. Ότι ο τεράστιος αριθμός άστρων στο γαλαξία αρκεί για να εμφανιστεί ζωή. Ότι το σύμπαν είχε αρκετό χρόνο στη διάθεσή του ώστε η ζωή να εξελιχθεί. Ότι η τεχνολογική εξέλιξη είναι αναπόφευκτη και οδηγεί τελικά σε διαστρική εξάπλωση ή επικοινωνία. Ας αναλύσουμε αυτούς τους πυλώνες. Η αντίληψη ότι ο τεράστιος αριθμός άστρων στο γαλαξία αρκεί για να εμφανιστεί ζωή. Είναι όμως έτσι? Καταρχήν, τι ορίζουμε ως ζωή? Αυτό και μόνο θα άξιζε να αποτελεί ξεχωριστό κεφάλαιο. Θα προσπαθήσω όσο πιο συμπυκνωμένα και λακωνικά γίνεται να εξηγήσω. Σύμφωνα με την επικρατούσα επιστημονική αντίληψη, ως ζωή ορίζεται ένα σύστημα που μεταβολίζει ενέργεια, αναπαράγεται, ανταποκρίνεται σε ερεθίσματα, εξελίσσεται μέσω φυσικής επιλογής. Ωστόσο, αυτά τα 4 χαρακτηριστικά δεν απαντούν πλήρως στο τι είναι ζωή. Για παράδειγμα, αδυνατούν να δώσουν σαφή απάντηση στο αν η ιή είναι έμβια ή άβια όντα. Σύμφωνα με τη δική μου θεωρία, η ιή δεν είναι έμβια όντα και θα εξηγήσω το γιατί. Τα παραπάνω 4 χαρακτηριστικά περιγράφουν τα μέσα που χρησιμοποιεί η ζωή για να επιτελέσει το σκοπό της, όχι τον ίδιο τον ορισμό της. Για παράδειγμα, μεταβολισμός ενέργειας, ηφαίστειο εκλείει θερμότητα. Αναπαραγωγή, κρύσταλλος αναπτύσσεται και αντιγράφεται. Αντίδραση σε ερεθίσματα, ποταμός αλλάζει πορεία όταν συναντά εμπόδιο. Εξέλιξη μέσω επιλογής, άνεμος προσαρμόζει τη ροή του στο ανάγλυφο. Άρα, η παρουσία αυτών των χαρακτηριστικών δεν αρκεί για να ορίσει τη ζωή. Ο ορισμός της ζωής. Σύμφωνα με τη θεωρία μου, ως ζωή ορίζεται οποιοδήποτε σύστημα μπορεί να δημιουργεί, να αποθηκεύει, να φέρει και να μεταβιβάζει πληροφορίες στον χώρο και τον χρόνο. Με αυτόν τον ορισμό, η ζωή ξεκινά από το κύτταρο. Γιατί το κύτταρο δημιουργεί πληροφορία μέσω βιοχημικών διεργασιών. Την αποθηκεύει μέσω DNA και RNA. Τη μεταβιβάζει μέσω διαίρεσης και αναπαραγωγής. Και μπορεί να επιβιώσει και να εξελιχθεί μέσω φυσικής επιλογής. Κανένα άλλο σύστημα στο σύμπαν, εκτός του ίδιου του σύμπαντος, δεν μπορεί να κάνει αυτό που μπορεί να κάνει η ζωή. Η συνταγή της ζωής. Σύμφωνα με την επιστήμη, τα δομικά υλικά της ζωής, τα αμινοξέα, προέρχονται από άτομα. Τα άτομα είναι άβια και βρίσκονται στο σύνορο 2 διαφορετικών κόσμων, του υποατομικού και του μακρόκοσμου. Η φυσική αλυσίδα οργάνωσης της άβιας ύλης που οδηγεί στην έμβια πολυπλοκότητα. Άτομα. Αμινοξέα. Πρωτεΐνες. Κύτταρα. Ιστοί. Όργανα. Οργανισμοί. Το κύτταρο είναι, λοιπόν, ο πρώτος, ο αρχαιότερος και ο μικρότερος στην κλίμακα ζωντανός οργανισμός. Για να κατανοήσουμε τι είναι η ζωή και ποιος είναι ο σκοπός της, πρέπει να κατανοήσουμε κάθε κρίκο αυτής της αλυσίδας. Άτομα, φυσική. Αμινοξέα, οργανική χημεία και βιοχημεία. Πρωτεΐνες, βιοχημεία. Κύτταρα, κυταρική βιολογία. Ιστοί, ιστολογία. Όργανα, ανατομία και φυσιολογία. Οργανισμοί, βιολογία και ιατρική. Η συνταγή για να δημιουργηθεί ζωή μέσα από τα φράκταλ. Για να εκκινήσει η διαδικασία της ζωής από άβια ύλη απαιτούνται 5 φρακταλικές παράμετροι. Εργαστήριο, πλανήτης ή φεγγάρι. Ενέργεια. Πλούτο σε βαρέα στοιχεία. Υγρό στοιχείο, όπως το νερό. Χρόνος. Αυτά τα 5 στοιχεία συνθέτουν την αναγκαία βάση για την εκκίνηση της ζωής. Ποια η διαφορά άβιων στοιχείων σε σχέση με τα ίδια στοιχεία όταν συνθέσουν ζωή? Μία και μοναδική. Μπορούν να δημιουργούν, να φέρουν, να αποθηκεύουν και να μεταβιβάζουν πληροφορίες στον χώρο και τον χρόνο. Το σύμπαν είναι ένα δυναμικό περιβάλλον. Τα στοιχεία δημιουργούν ενώσεις. Οι ενώσεις συμπλέκονται με άλλες ενώσεις. Και όσο περνά ο χρόνος εξελίσσονται, είτε σε μεγαλύτερες και πολυπλοκότερες δομές είτε διασπώνται. Αν ήσουν άτομο, αυτό θα έκανες καθημερινά, εμπλοκές και απεμπλοκές. Οι ισχυρές δομές γίνονται πιο πολύπλοκες και απορροφούν μικρότερες, πιο σταθερές δομές.
Οι ανίσχυρες διασπώνται. Έτσι τα φράκταλ δημιουργούν χαοτικά πολύπλοκες εξελικτικές δομές, όπως αμινοξέα, πρωτεΐνες, κύτταρα, ιστούς, όργανα και οργανισμούς. Αυτό το φρακταλικό σύμπαν είναι φτιαγμένο για να υπάρχει ζωή, όχι απαραίτητα πολιτισμένη. Επιτρέψτε μου να κάνω μία πρόβλεψη. Θα βρούμε ζωή και στον Εγκέλαδο και στην Ευρώπη. Η γενική θεώρηση, λοιπόν, ότι ο τεράστιος αριθμός άστρων αρκεί για να εμφανιστεί ζωή είναι σχετικά σωστή. Η σωστότερη διατύπωση είναι: ο τεράστιος αριθμός άστρων αρκεί για να εκκινήσει η διαδικασία της ζωής. Ότι το σύμπαν είχε αρκετό χρόνο στη διάθεσή του ώστε η ζωή να εξελιχθεί. Χήμη. Ναι, όπως επίσης και να καταστραφεί. Δεν αξίζει στη ζωή να είναι ένα μικρό πυροτέχνημα. Η ένστασή μου εδώ βασίζεται στο ότι πλέον έχουμε πολύ πιο ξεκάθαρη εικόνα για το χρόνο και το σύμπαν. Οι αριθμοί είναι τεράστιοι και δυσνόητοι, αλλά θα προσπαθήσω να τους απλοποιήσω. Αν θεωρήσουμε ότι η ζωή του σύμπαντος ξεκινά με το Big Bang και ολοκληρώνεται με την εξαήλωση της τελευταίας μαύρης τρύπας, τότε μέχρι σήμερα έχει περάσει περίπου 0,000,01338 του συνολικού χρόνου. Με 88 μηδενικά μετά την υποδιαστολή. Ακόμα και αν θέσουμε ως όριο το θάνατο του τελευταίου άστρου, έχουμε διανύσει μόλις το 0,0138% της εποχής των άστρων. Με άλλα λόγια, βρισκόμαστε ακόμη στην απόλυτη αρχή, σε μια σχεδόν ανεπαίσθητη στιγμή του κοσμικού χρόνου. Και όπως έχω ήδη αναφέρει, ο σκοπός της ζωής είναι η διάρκεια στο χρόνο. Άρα προς το παρόν αυτό το επιχείρημα δεν έχει ιδιαίτερη ισχύ. Ότι η τεχνολογική εξέλιξη είναι αναμενόμενη και οδηγεί τελικά σε διαστρική εξάπλωση ή επικοινωνία. Αυτό και αν είναι άλμα λογικής. Ας δούμε όμως τι ισχύει στη δική μας περίπτωση. Ο γαλαξίας μας έχει περίπου 200 δισεκατομμύρια άστρα. Από αυτά, μονήρη άστρα, 50%, 100 δισεκατομμύρια. Ευνοϊκή θέση στο γαλαξία, 10%, 10 δισεκατομμύρια. Άστρα τύπου G, 7%, 700 εκατομμύρια. Σταθερή φωτεινότητα και διάρκεια μεγαλύτερη από 4 δισεκατομμύρια έτη, 20%, 140 εκατομμύρια. Εμπλουτισμένο νέφος, 50%, 70 εκατομμύρια. Παρουσία Δία, 10%, 7 εκατομμύρια. Πλανήτη σε σταθερή τροχιά στην κατοικήσιμη ζώνη, 20%, 1.400.000. Ενεργή γεωλογία, 10%, 140.000. Μεγάλος δορυφόρος, 1%, 1.400. Ωκεανοί και περισσότερες από μία ήπειρη, 3%, 42. Μαγνητικό πεδίο και βιώσιμη σεισμική δραστηριότητα, 15%, 6,3. Εξέλιξη σεξουαλικής αναπαραγωγής, 5%, 0,315. Τη θάσευση της φωτιάς, 20%, 0,063. Επιβίωση φυσικών καταστροφών, 15%, 0,00945. Αποφυγή παγκόσμιας μονοκρατορίας και ανάπτυξη επιστημών, 15%, 0,014.175. Αποφυγή αυτοκαταστροφής, 10%, 0,00014.175. Μετάβαση σε διαπλανητικό είδος, 5%, 0,0000070.875. Σύμφωνα με τα έως τώρα δεδομένα. Η πιθανότητα να φτάσει μια μορφή ζωή σε διαπλανητικό επίπεδο είναι τόσο μικρή, ώστε αντιστοιχεί περίπου σε μια περίπτωση ανά 141.000 γαλαξίες. Ακόμη και αν ξεκινήσει η διαδικασία της ζωής, χρειάζεται ένα τεράστιο πλήθος συμπτώσεων για να μπορέσει να εξελιχθεί σε πολιτισμό. Άρα, δεν είναι και τόσο αυτονόητη η τεχνολογική εξέλιξη, ακόμη και στο δικό μας success story. Ίσως γι' αυτό στα 13,8 δισεκατομμύρια χρόνια του σύμπαντος κανείς δεν έχει κατακτήσει το γαλαξία μας. Ίσως είμαστε οι πρώτοι υποψήφιοι διαπλανητικοί πολιτισμοί. Τα ζώα δημιουργούν τεχνουργήματα και τέχνες. Οι τεχνικές μεταβιβάζονται στις επόμενες γενιές και δημιουργούν κουλτούρα. Από την κουλτούρα γεννιέται η επιστήμη. Από την επιστήμη προκύπτει η τεχνολογία. Από την τεχνολογία αναπτύσσεται ο πολιτισμός. Κάθε μετάβαση είναι ένας άθλος. Παραδείγματα φίλτρων και παγίδων. Το σεξ, αν η ζωή αναπαραγόταν μόνο με κλωνοποίηση, η εξέλιξη θα ήταν 10 έως 100 φορές πιο αργή. Η φωτιά, αν δεν τη διθασεύαμε, δεν θα είχαμε φτάσει ποτέ στο φεγγάρι. Η γεωγραφία, αν οι ήπειροι ήταν διατεταγμένες κάθετα βορρά-νότου, δεν θα υπήρχε πολιτισμός. Η ιστορία, αν οι Αθηναίοι είχαν χάσει στους Περσικούς πολέμους, ο κόσμος μας θα ήταν αγνώριστος. Συμπέρασμα. Μία πιθανή απάντηση στο που είναι όλοι,
είναι ότι ίσως είμαστε οι πρώτοι. Ως μορφές ζωής βασισμένες στο DNA, δεν είμαστε τίποτα το σπουδαίο, ούτε σπάνιοι ούτε ασυνήθιστοι. Αλλά ως πολιτισμός, είμαστε κάτι εξαιρετικά σπάνιο και πρωτοφανές. Τελικές σκέψεις. Ως είδος υπάρχουμε μόλις 2 εκατομμύρια χρόνια. Ως πολιτισμός, μόλις 10.000 χρόνια. Η ιστορία μας καλύπτει μόλις 5.000 χρόνια. Στο φεγγάρι πατήσαμε μόλις πριν 56 χρόνια. Για τον κοσμικό χρόνο είμαστε ένα τίποτα. Το σύμπαν έχει διανύσει μόλις το 0,0138% της συνολικής διαρκείας του μέχρι να σβήσει και το τελευταίο άστρο. Ναι, κάναμε ήδη το πρώτο μας βήμα στο διάστημα. Αλλά ακόμα λύνουμε τις διαφορές μας με βιολογικούς τρόπους, τη βία. Επίσης, έχουμε αποκτήσει την ικανότητα αυτοκαταστροφής και με βάση τις πιθανότητες, το τέλος μας είναι πιο πιθανό, εκτός αν. To be continued. Με εκτίμηση, Αναστάσης. Ευχαριστώ.